Και εδώ βλέπετε την Άγια, την κουκλάρα μας, που θέλει να πειράξει τον Αντώνη. Αντώνη, Αντώνη, σου κάνω κοντινό, Αντώνη, κοίτα. Κάνει τον αδιάφορο. Αντώνη, είναι κάβλα. Αντώνη, μην κοίτας με αυτό το ύφος. Αντώνη, ντρέπω. Αντώνη, μωρό μου. Αντώνη. Μια κούκλα δεν είναι. Έτσι να πονάς, Αντώνη. Όχι, ασόι, Αντώνη. Όλια. Κάθισε. Γλύφεται, Αντώνη. Γιατί άραγε. Το κάνει με το σκύλο. Αντώνη. Σκύψε κι άλλο. Αντώνη. Αντώνη Χουμπόπ. Δικά μου έπρεπε να μας έχεις. Σκάσε ρε, περνάνε από πίσω τύποι. Συγγνώμη που μας κοιτάζετε έτσι. Αντώνη, θέλω να σου πω. Αντώνη, χωρίζουμε. Αντώνη, θα με χωρίσεις. Θα το χωρίσω για τον Αντώνη, θα το χωρίσω. Αντώνη. Όλοι Αντώνη δεν ζώα είναι. Όχι, πλάκα κάνω. Ένας συγκεκριμένος είναι. Τι τάξη πάει ρε ο Αντώνης, πρώτη ηλικίου. Ο Αντώνης. Ο άλλος ο Αντώνης. Ο άλλος ο Αντώνης. Το άλλο το ζωάδι. Ο Αντώνης έχει την κούπα. Ναι, το ξέρω. Ο άλλος ο Αντώνης. Ακούω πατσίτσα. Αντώνη. Ο Αντώνης. Από λιλάπα του Χίτσα έχεις γίνει... Αντώνη, θα σε πατήσω. Μη. Αντώνη, μίλα. Από λιλάπα του Χίτσα... Άκουσα με λίγο. Από λιλάπα του Χίτσα έχεις γίνει blue porn και μετά Νάγια Κάντι. Και κάμενο και κάκι με μαγιό. Αντώνη. Σου μιλάω, Αντώνη. Αντώνη! Αντώνη. Το σκυλί λέμε. Περνάει και τύπος από πίσω. Τι μ' αρέσει. Αντώνη. Αχ. Αντώνη, θέλω να με κοιτάς στα μάτια, θα σου μιλάω. Αντώνη, μην τρέχουν τα σάλια σου. Αμάλια, Αντώνη, σαν όλους τους άλλους. Μα βοήθησες, Αντώνη. Αντώνη, δεν μπορώ. Φεύγει. Αντώνη. Πρέπει να κάνεις τέτοιο ρε. Το βίντεο κλιπ του Barbie Girl, ίδια είσαι. Ναι. Περίμενε. Έλα, βάλε μουσική. Α, περίμενα. Εντάξει, το Barbie Girl. Ναι, ρε. Α, ναι. Παίρνουμε με τη γυαλιά. Αντώνη, θες να είσαι Αντώνη, check this out, bro. Ποιος είναι μωρέ της Barbie? Ο Ken. Θες να είσαι ο Like, Ken μου? hi Barbie, hi Ken. Γεια, Ken, γεια με. Hi Barbie, γεια σου Barbie. Έλα, Το έλα. έχεις δει αυτό το Θες είσαι ο βίντεο. Ken. Περίμενε. Ωραία, περίμενε, Ken. Περίμενε. Περπατώ τράσος όταν ο Νίκος δεν είναι. Πάμε. Εμένα δε μ' αγάπησε κανείς. Άλλαξε πάλι. Πάμε. Κάνε τον Αντώνη, Μια αφού δεν μπορεί να πυρό. μιλήσει, είναι μουγκό. Είδες ούτε μία δήλωση. Αντώνη. Λοιπόν, κάνε εσύ τον Αντώνη. Κάνε μωρή μαλάκα. Μια πυρόγα Τι? Α, hi Barbie. Γεια σου Barbie. Τι λέει μετά? Πρέπει να το σκεφτώ. It's alright. Ξεχαζεί. I'm a Barbie girl. In a Barbie world with Αντώνη. Like a plastic. It's real. You can you can brush my hair, undress me everywhere. Imagination. Πλάκα κάνω. It's your creation. Κάμα, πάρτι. Ο Αντώνης κάτι κάνει. Come on Barbie, let's go party. Μυρίζεται. Ah. Μήπως έχει να κάνει μια δήλωση ο Αντώνης? Για πες Αντώνη. Αντώνη. Γιάκη. Αντώνη. Μιλά Αντώνη. της ψυχή μου. Αντώνη. Αντώνη θα σε πιάσει, μίλα. Αντώνη. Μωράκλα μου. Παιδιά δεν είναι καβλάς. Είναι το πιο ωραίο Μωράκι. γόρι σκυλί μου. Εν τω μεταξύ πλάκα θα έχει να είναι κορίτσι. Τι λέει ρε Αντώνη, δεν Σήκω είναι τα πόδια, κορίτσι. άνοιξέ τα. Αντώνη, να δω τα αρχίδια σου. Άκου τι λέει. Δεν σε όρχεις. Το πέος. Πέους. Και πέους. Ρε είσαι χαζή, θα κλείσω το βίντεο. Αντώνη, Αντώνη. πάρε μου πίπα. Όχι, γλύσα ρε, τι λύχη να με βάλει. Εσύ, εγώ δεν έχω. Έλα, ένα φυλάκι από Νάγια. Και ένα από μένα. Κάτσε μωρέ. Και ένα από τον κύριο. Δεν θέλω να μου βγάλει.
Ένα φυλάκι. Ωραία, διακοπή.